Το σύνολο του ψηφοδελτίου του Νέα Εποχή, Νέα Δυναμική, που θα διεκδικήσει το Δήμο Βόλου στις 18 Μαΐου, ανακοίνωσε στην κατάμεστη αίθουσα του ξενοδοχείου Ξενία ο υποψήφιος δήμαρχος Αχιλλέας Μπέος. Συνολικά ανακοινώθηκαν 204 ονόματα, τα οποία κατέρχονται ως υποψήφοι στις δημοτικές ενότητες, στις δημοτικές κοινότητες και στα τοπικά συμβούλια. Όπως σημείωσε ο ίδιος ο κύριος Μπέος, το ψηφοδέλτιο θα οριστικοποιηθεί με οριακές προσταφαιρέσεις της τελευταίας στιγμής. Με το συνολικό αριθμό των υποψηφίων να κυμαίνεται, όπως τόνισε ο επικεφαλής του συνδυασμού, από 203 έως 207 υποψήφιους. Να σημειωθεί πως η πλειονότητα των συμβούλων έλκει την πολιτική της καταγωγή από τους πολιτικούς χώρους της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ, ενώ ακόμη στα αξιοσημείωτα καταγράφεται ότι τελικά μπήκε στο ψηφοδέλτιο ο πρώην δήμαρχος της Ισονίας Δημήτρης Καντόλας, ο οποίος θα είναι υποψήφιος στη Δημοτική Ενότητα του Βόλου. Όπως τόνισε στην ομιλία του ο κ. Μπέος πριν την παρουσίαση των υποψηφίων, όλοι μαζί θα δώσουμε τη μάχη για να φύγει ένα κατεστημένο σύστημα που επί χρόνια διοικούσε την πόλη εξυπηρετώντας συμφέροντα ολίγων και αδιαφορώντας για το σύνολο των πολιτών. Η ομάδα των υποψηφίων μας θα σταθεί στο ύψος των περιστάσεων. Σκοπός μου είναι, όπως είπε, να γράψουμε ιστορία κάνοντας έργο. Σε αυτό το συνδυασμό δεν χωράνε ομάδες, συμφωνίες, συναλλαγές. Είμαστε όλοι για έναν και έναν για όλους, τόνισε. Ολοκληρώνοντας την ομιλία του, ο κύριος Μπέος υποστήριξε πως ο Βόλος έχει αδικηθεί τα τελευταία χρόνια, καθώς διοικείται από μια μερίδα αστών, οι οποίοι, όπως είπε, κάνανε την πόλη μαγαζί τους. Είμαστε κοντά στη νίκη από την πρώτη Κυριακή, σημείωσε. Αυτό πρέπει να κάνετε, τόνισε απευθυνόμενος προς τους υποψηφίους του, είναι να πείτε την αλήθεια. Δεν θέλουμε να κοροϊδέψουμε κανέναν. Έχουμε αρχές και έτσι σκοπεύουμε να αδικήσουμε, κατέληξε.